Αρχικά να πω ότι έχουμε δεχτεί μεγάλη πίεση το τελευταίο διάστημα, γιατί δεν παίζουμε την μπάλα που έχουμε συνηθίσει να παίζουμε. Αυτό πιστεύω πως οφείλεται στη μεγάλη προσπάθεια που έχουμε κάνει όλο αυτό τον καιρό από την αρχή της χρονιάς. Έχουμε δώσει πάρα πολλά για αυτή την ομάδα, πιστέψτε με. Έχουμε κάνει μεγάλη προσπάθεια σε κάθε παιχνίδι, δύναμη το 100% και πιστεύω πως τώρα είναι ένα διάστημα για μας κούρασης, να το πω, υπερπροσπάθειας, να το πω, του προηγούμενου διαστήματος. Γι' αυτό και υπάρχει μια πτώση στην απόδοσή μας. Πιστεύω πως αυτό είμαστε ομάδα η οποία θα βρούμε τον τρόπο να το ξεπεράσουμε. Βέβαια, ήρθε αυτή η κούραση στο χειρότερο σημείο για μας, γιατί είναι παιχνίδια σημαντικά και με πολύ καλές ομάδες. Αλλά νομίζω πως μέσα στις προπονήσεις και με τον προπονητή μας θα το δουλέψουμε και θα τα καταφέρουμε και θα έχουμε πάλι την εικόνα που είχαμε και στην αρχή. Ναι, ήταν μεγάλη εμπειρία για μένα. Σημασία έχει ότι κέρδισε η ομάδα μου, είτε το έβαλα εγώ είτε να το βάζει κάποιος άλλος παίκτης μου. Για μένα είναι το ίδιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που κερδίσαμε, γιατί είναι παιχνίδι το οποίο ήταν για μας σαν 6 βαθμοί σήμερα. Έχουμε ακόμα δύσκολη συνέχεια. Πάμε στη Λάρισα. Πάμε να πάρουμε την νίκη και εκεί για να είμαστε ακόμα πιο κοντά στο στόχο μας. Δεν τα παρατάμε ποτέ, γιατί αυτή η ομάδα χρειάζεται μαχητές, παίκτες μαχητές, και αυτό θα κάνουμε πάντα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όχι, σίγουρα για μας είναι μεγάλο κίνητρο ο κόσμος. Όταν παίζουμε με τον κόσμο μας είναι διαφορετικά τα πράγματα, μας δίνει δύναμη πάρα πολύ. Και πιστεύω πως σήμερα έπαιξε ρόλο και η παρουσία του κόσμου, γιατί από εκεί που χάναμε ένα 0 καταφέραμε και γυρίσαμε το παιχνίδι. Ακόμα και μέχρι το 90 παλεύαμε με τη δύναμη του κόσμου και καταφέραμε και πήραμε το παιχνίδι. Ο κόσμος είναι πολύ σημαντικός για μας και ειδικά για τέτοιες ομάδες όπως είναι η ΑΕΚ, που είναι μεγάλη ομάδα, χρειάζεται τον κόσμο δίπλα της πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.